Σήμερα 21 Δευτέρου κάλεσα έκτακτο Δημοτικό Συμβούλιο για το σοβαρό θέμα της υγείας. Είναι ένα θέμα, όπως καταλαβαίνετε, που αφορά όλο τον κόσμο. Και με το θέμα της υγείας δεν πρέπει να παίζει κανένας. Μετά από σειρά εγγράφων, διαμαρτυριών προς το Υπουργείο Υγείας και τους βουλευτές μας, δυστυχώς βλέπουμε ότι παραμένουν κενές οι δύο θέσεις του νοσοκομείου μας, η θέση του ορθοπαιδικού και η θέση του χειρούργου. Ζητάμε λοιπόν την άμεση κάλυψη, αλλά μόνιμη κάλυψη των θέσεων αυτών. Πρέπει να τονίσω εδώ ότι το νοσοκομείο της Λέρου εξυπηρετεί και τα γειτονικά νησιά. Εξυπηρετεί το νησί της Πάτμου, το νησί των Λειψών, καθώς και το νησί του Αγαθονησίου. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι το πρόβλημα είναι τεράστιο και σε αυτά τα νησιά. Αναγκαζόμαστε κάτω από αντίξωες συνθήκες να ταξιδεύουμε για ένα απλό περιστατικό ή σοβαρό σε γειτονικά νοσοκομεία. Όχι θεωρώ, είναι αυτονόητο, γιατί σε αυτή τη χώρα ακόμα παλεύουμε για τα αυτονόητα. Θέμα υγείας, παιδείας, προσβασιμότητα, όπως λένε και οι κανόνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δηλαδή το να έχει πρόσβαση ο πολίτης με σύγχρονους τρόπους και με μηδενικό κόστος στα κέντρα λήψης των αποφάσεων και στη διοίκηση, αυτά ακόμα διεκδικούνται στην Ελλάδα. Και είναι ντροπή, στην κυριολεξία ντροπή, μια χώρα η οποία έχει ποσοστιαία το περισσότερο ιατρικό προσωπικό από ό,τι έχουν όλες οι ευρωπαϊκές χώρες, ακόμα να μην έχει κατοχυρώσει, καταξιώσει ένα υποτυπώδες, στοιχειώδες ανθρώπινο σύστημα υγείας. Εμείς θα συνεργαστούμε με το Δήμο της Λέρου. Τι μορφή κινητοποιήσεων θα πάρουν οι δικές μας κινητοποιήσεις, τι μορφή θα πάρουν θα το δούμε, γιατί ο καθένας έχει τα ιδιαίτερα του προβλήματα. Αλλά αμετακίνητα είμαστε υπέρ όλων αυτών των κινητοποιήσεων για να δούμε πού θα πάει αυτή η κατάσταση. Δεν πάει άλλο, δεν πάει άλλο. Η κινητοποίηση όσον αφορά το θέμα της υγείας θα είναι από τη Δευτέρα. Αρχίζει η κατάληψη, κλείνουμε το Δήμο μας, ταυτόχρονα κατάληψη των δημόσιων υπηρεσιών με τη συμμετοχή των σχολείων. Οι κινητοποιήσεις αυτές δεν θα σταματήσουν αν δεν λυθεί το πρόβλημα. Θα συμμετέχουν και τα άλλα νησιά. Στην προσπάθειά μας αυτή βεβαίως θα έχουμε και τη συμμετοχή των γειτονικών νησιών, τα οποία γειτονικά νησιά θα πάρουν και αυτά τις αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου και θα τις κοινοποιήσουν στον αρμόδιο Υπουργό. Δηλαδή η κατάσταση είναι τραγική. Είναι τραγική. Και κάτι πρέπει να γίνει. Δηλαδή δεν πάει άλλο αυτή η ιστορία. Δηλαδή η κατάσταση είναι τραγική. Είναι τραγική. Και κάτι πρέπει να γίνει. Δηλαδή δεν πάει άλλο αυτή η ιστορία.